Λοιπόν, πάμε στον κύριο Κωστάκη. Μάλιστα. Πάμε λοιπόν στην Φωνή Λογικής. Πάμε στον κύριο Κωστάκη. Ο κύριος Κωστάκης υποψήφιος με το κόμμα της κυρίας Λατινοπούλου. Κύριε Κωστάκη, καλησπέρα. Τι κάνετε? Καλησπέρα σας, κύριε Θεοδό. Πού σας βρίσκουμε? Βλέπω μυστικό δείπνο βλέπω πίσω. Μυστικός. Δεν είναι μυστικός όμως. Δείπνος. Και έχω τη διαδικασία να πανηγυρίζουμε για την είσοδό μας στην Ευρωβουλή. Με την κυρία Λατινοπούλου, με την πρόεδρό μας. Αυτό είναι το βασικό. Αρχικά σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είμαι στην Αργαλαστή, στην όμορφη Αργαλαστή, από όπου είναι η καταγωγή μου. Και πριν με ρωτήσετε οτιδήποτε θελήσετε, δεν ξέρω αν ακούγομαι κιόλας καλά, γιατί μικροφωνίζει εδώ πέρα λίγο η σύνδεση μου. Θα το φτιάξω. Τώρα είμαι λίγο καλύτερα νομίζω. Να χαμηλώσετε την τηλεόραση που έχετε εκεί για να μην ακούει ο περίγυρος στον Άστρα. Μόνο να τον βλέπει, μόνο εσείς τα ακούτε τώρα για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε την κουβέντα. Η τηλεόραση είναι χαμηλωμένη, μην ανησυχείτε, δεν είμαι... Ωραία. Λοιπόν, θα ήθελα πριν με ρωτήσετε οτιδήποτε ή πριν συζητήσουμε οτιδήποτε να πω αυτό, γιατί σας ακούω περίπου μια μισή ώρα την εκπομπή. Καλά κάνετε. Ακούω όλες τις απόψεις. Αρχικά με την Υφυπουργό που μίλησε πριν από λίγο, το μόνο που έχω να πω είναι μια δήλωση ότι είναι πλήρως αμετανόητη. Ακόμα και αυτή, γιατί για μένα είναι ήττα για τη Νέα Δημοκρατία, το 33 στο 28 είναι μεγάλη ήττα, η μεγάλη αποδοκιμασία. Παρόλη την αποχή που είναι τεράστια, είναι αποδοκιμασία προς τη Νέα Δημοκρατία και πραγματικά οι δηλώσεις της δείχνουν ότι είναι αμετανόητη και η ίδια, αλλά και όλη η Νέα Δημοκρατία και η γραμμή που δίνει. Κατά δεύτερον, θα ήθελα να πω και κάτι στον αγαπητό κύριο Παπαχατζή, νωρίτερα που μίλησε από τον κύριο Βελόπουλο, ότι γιατί άφησε κάτι υπονοούμενα για συγκεκριμένες χρηματοδοτήσεις κλπ. Εμείς ούτε χρηματοδοτήσεις είχαμε, όλα έγιναν από τους υποψηφίους και από τα δικά μας, ας το πούμε, από τις δικές μας τσέπες. Ούτε πουλήσαμε, δεν θα μιλήσω για το κλασικό που είναι τετριμένο κεραλιφές, δεν πουλήσαμε τουρκικούς πυράβλους, δεν υπογράψαμε κακές συμφωνίες όπως λέει ο κύριος Βελόπουλος και λογικά το ασπάζεται και ο κύριος Παπαχατζής. Δεν ψηφίσαμε μνημόνια ή δεν συμμετείχαμε σε ψηφοφορίες για εσωρού και πολλά άλλα που δεν αξίζει καν να τα πούμε. Απλά είναι κάποια απάντηση και σε τι διαφέρουμε με τον κύριο Βελόπουλο. Εκλέγεται Ευρωβουλευτή. Ακριβώς. Από εκεί και μετά η πορεία ποια είναι τώρα? Υποθέτω το Εθνικό Κοινοβούλιο. Ακριβώς. Από σήμερα ξεκινάει η επόμενη ημέρα για τις εθνικές εκλογές, που ευελπιστούμε να γίνουν και σύντομα. Γιατί αυτό είναι, αν δούμε καλά, το μήνυμα των σημερινών ευρωεκλογών. Ότι πρέπει να πάμε κι εμείς σύντομα σε εθνικές εκλογές. Γιατί σιγά σιγά αποδυναμώνεται η θεωρία του κυρίου Μητσοτάκη περί ισχυρής κυβέρνησης κλπ. Πείτε μου λίγο, πήγε καλά η Φωνή Λογικής ή πήγε καλά η Λατινοπούλου? Είναι ομαδική η προσπάθεια. Με μπροστάρισα την πρόεδρο. Είναι προσωπική η προσπάθεια της κυρίας Λατινοπούλου? Όχι, είναι ομαδική η προσπάθεια. Ξεκίνησε ατομική από πέρυσι το καλοκαίρι που με 25 μέρες κατέβηκε το κόμμα με 0,5% και η ομάδα που όλοι φτιάξαμε βοήθησε την πρόεδρό μας που είναι η κύρια εκπρόσωπος. Γιατί καλός ή κακός είναι προσωποκεντρικό, αλλά παράλληλα τι είναι να γίνει ομαδικό το κόμμα για να μπούμε και στη διαδικασία των εθνικών εκλογών, να οδηγηθεί στην Βουλή. Κύριε Κωστάκη, πού κατατάσσετε την Φωνή της Λογικής? Διάβαζα τις προάλλες μία συνέντευξη της κυρίας Λατινοπούλου στο Πρώτο Θέμα και έλεγε η κυρία Λατινοπούλου στην ίδια ερώτηση ότι δεν είμαι ακροδεξιά και μάλιστα έδωσε το παράδειγμα της κυρίας Μελώνη στην Ιταλία. Και λέει όσο είναι Μελώνη ακροδεξιά είμαι άλλο τόσο κι εγώ. Ήταν λίγο διφορούμενη η απάντησή της. Δεν ήθελε να βάλει την ταμπέλα της ακροδεξιάς παράταξης στην Φωνή της Λογικής. Εσείς πού κατατάσσετε την Φωνή της Λογικής, σε ποια πτέρυγα?
Θα συμφωνήσω απόλυτα με την Πρόεδρο και δεν θα πω ότι δεν είμαστε καν ακροδεξιοί, είμαστε πατριώτες. Αυτό είναι το βασικό. Πατριώτες σημαίνει ότι αγαπάμε την πατρίδα μας και αυτό είναι το οριστικό διάγγελμα που θέλουμε να πούμε πάνω σε αυτή την εκλογή μας και πάνω στην δημιουργία μας ακόμα. Είμαστε πατριώτες. Τώρα αν μας βαφτίζουν ακροδεξιούς ή θέλουν να βάλουν ταμπέλες κλπ. Δεν είναι δικό μας θέμα. Ας πούνε ό,τι θέλουν. Απλά η Αφροδίτη, η Λατινοπούλου, είπε το γεγονός ότι θαυμάζει τη Μελώνη. Ναι. Τη Λεπέν τη θαυμάζετε? Η Λεπέν πατριώτισσα είναι. Τώρα κάποια πράγματα ταιριάζουν, κάποια δεν ταιριάζουν. Πατριωτικά κόμματα είναι. Εσείς τη θαυμάζετε προσωπικά? Ναι, είναι δυναμική γυναίκα, είναι δυναμική αρχηγός και βλέπετε ότι τελικά το πατριωτικό ένασμα έχει δοθεί στην Ευρώπη με αρχές γενομένες στη Γαλλία. Ο κύριος Μακρόν προκήρυξε και εκλογές. Πολύ καλά. Κύριε Κωστάκη, σας ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Ευχαριστώ και εγώ για τον χρόνο σας. Καλή συνέχεια. Καλό βράδυ.